Αυτή είναι δοκισισοφία. Βελτιωμένος προς τι? Διότι συγκρίνεται ανώμια πράγματα. Από άλλη αφετηρία ξεκινάει ένας και άλλο άλλος. Ως προς ποιους βελτιωμένο? Εξηγήσω μετά, η δική μας είναι ότι έρχεται. Θα πάρω το λόγο και θα σας το εξηγήσω. Ότι δεν έρχεται βελτιωμένο, έρχεται προσαρμοσμένο, δυστυχώς για την κυβέρνηση και για τον κύριο Υπουργό, σε κάποιες κραυγές ακραίες, οι οποίες αυτή την περίοδο ειδικά, προσπαθούν να αγρέψουν ψήφους, δυστυχώς στηριζόμενοι πάνω στα πιο ευτελή αισθήματα των Ελλήνων πολιτών. Είναι πράγματι η ελληνική κοινωνία διχασμένη. Υπάρχει πράγματι πρόβλημα διαβούλευσης ουσιαστικής, πρόβλημα ανταλλαγής απόψεων. Όμως, να θυμίσω κύριε Υπουργέ, ότι αυτά τα φαινόμενα συμβαίνουν κάθε φορά που συζητείται ένα τέτοιο θέμα, όχι μόνο στην Ελλάδα, παντού. Εδώ λοιπόν φαίνεται η αντίληψη μιας κυβέρνησης και μιας ιδεολογικής θέσης όσο αφορά την προωθητική τους δυναμική. Αυτό λοιπόν το οποίο θα λέμε είναι το εξής. Επειδή είναι καταρχήν διαβούλευση. Επανέλθετε στις θέσεις του αρχικού προσχεδίου. Φαίνεται ότι η Νέα Δημοκρατία και ο λαός, ό,τι και να κάνετε, σας το είπε και ο Αλέξης Τσίπρας προχτές, δεν υπάρχει περίπτωση να συνενέσουν σε αυτό το νομοσχέδιο. Επειδή λοιπόν έχετε εμπιστοσύνη απόλυτη σε αυτές τις ρυθμίσεις και εμείς πιστεύουμε ότι είναι προς τη σωστή κατεύθυνση στις αρχικές και επειδή πιστεύουμε ότι στη δοκιμασία τους θα διαψευθούν όλες οι κασάνδρες και για να μείνετε και στην ιστορία, γιατί τέτοιες συζητήσεις και τέτοια νομοσχέδια μένουν στην ιστορία, διατηρήστε τις αρχικές σας ρυθμίσεις. Δεχτείτε τις τροποποιήσεις που σας έχουν καταθέσει και η Ένωση, Ελληνική Ένωση για τα Ανθρώπινα Δικαιώματα και η Εθνική Επιτροπή για τα Ανθρώπινα Δικαιώματα. Είναι αρχές θέσεις που ταυτίζονται με το μέσο όρο της Ευρώπης, είναι οι στοιχειώδεις πολιτικές αρχές του φιλελευθερισμού, δεν είναι ούτε αριστερές ούτε ακραίες, είναι οι θέσεις του μέσου όρου. Και λέω το εξής, ήταν μια ερώτηση που ήθελα να κάνω, συγγνώμη κύριε Πρόεδρε, μια ερώτηση αρχικά. Επειδή τα στοιχεία των μαθητών αλλοδαπών που φοιτούν στα ελληνικά σχολεία που έχουμε, τουλάχιστον που έχω εγώ, ανάγονται στο 2005. Θα ήθελα σας παρακαλώ, αν είναι δυνατόν, να μας καταθέσετε στοιχεία. Αναφέρεται σε αριθμό 86.890 νομίμων με καθεστώς νομιμότητας και 26.573 που δεν είχαν άδεια διαμονής. Σήμερα. Γιατί τα στοιχεία που έχουν είναι του 2005. Σήμερα. Πολλοί το καθεστώς αυτό, γιατί είναι ένα στοιχείο κρίσιμο. Οι τροπολογίες τις οποίες έχουμε ζητήσει είναι πραγματικά, αφενός μεν να υπάρχει ανεξάρτητο το καθεστώς των παιδιών σε σχέση με τους γονείς. Το δεύτερο, όσον αφορά κύριε Υπουργέ, το απαράγραπτο των αδικημάτων. Δεν νομίζετε ότι θα πρέπει τουλάχιστον για αυτά τα αδικήματα να υπάρξει μια ιονή παραγραφή όσον αφορά το δικαίωμα κάποιου να υποβάλει αίτηση πολιτογράφησης και κυρίως κάποια αδικήματα τα οποία είναι σύμφυτα του καθεστώτος παρανομίας που εκ των πραγμάτων και της αθλειότητας που ζούσαν κάποιοι, δηλαδή αντίσταση κατά της αρχής. Όταν όλοι αυτοί οι άνθρωποι επί 10, 15, 20 χρόνια ζούσαν στο μετέχμιο νομιμότητας παρανομίας και μετήρχονται κάποιων πράξεων προκειμένου να επιβιώσουν σε αυτό, μέσα σε αυτό το καθεστώς, δεν νομίζετε ότι είναι ανάλγητο του να θεωρούμε την αντίσταση κατά της αρχής ή κάποια άλλα τέτοια αδικήματα που έχουν σχέση με αυτόν τον τρόπο συμβίωσή τους να αναφέρονται ως κολλήματα για την πολιτογράφηση και μάλιστα παράγραπτα? Όσον αφορά τις τρεις συστατικές επιστολές, ξέρετε τι θα προκύψει από αυτή τη ρυθμίσή σας εκ των πραγμάτων? Τελειώνουν τα κόμματα τώρα, από ένας από κάθε κόμμα, και οι υπόλοιποι θα μιλήσετε από 4 λεπτά. Και τελειώνω με το εξής, κύριε Υπουργέ. Για να δείτε δηλαδή την αντιστοιχία που υπάρχει και την υποκρισία κάποιου.
Στο άρθρο 5 του κώδικα προβλέπεται η διαδικασία πολιτογράφησης των αθλητών. Όπου υπάρχει, προβλέπεται η πενταετία για όσους πρόκειται να συμμετάσχουν σε αθλήματα, έτσι δεν είναι? Δεν μας πειράζει, αλλά γιατί να υπάρχει τέτοια ανισότητα για κάποιον δηλαδή αλλοδαπό ή οτιδήποτε άλλο που τελειώνει πανεπιστήμιο και μπορεί να προσφέρει στη χώρα μέσω διδακτορικών ή οτιδήποτε άλλο? Γιατί δηλαδή να υπάρχει αυτή η ανισότητα? Τελείωσε. Ευχαριστώ. Ο κύριος Παυλόπουλος. Σας παρακαλούσα το χρόνο να είστε μας πιο σύντομοι. Τελειώσανε ένας από κάθε κόμμα. Ελπίζω να το κρατήσουμε, γιατί είναι πάρα πολλοί ομιλητές και πρέπει να μιλήσουν όλοι. Κύριε Πρόεδρε, θέλω να διευκρινίσω ότι αυτή η διαβούλευση έχει κάτι το ιδιόμορφο. Μας ζητάει η κυβέρνηση να συνεισφέρουμε απόψεις φυσικά σε επιμέρους ζητήματα, γιατί σε ό,τι αφορά την αρχή που διέπει όλο αυτό το νομοσχέδιο, έχει πάρει τις αποφάσεις της. Το ζήτημα των αντιρρήσεων έγκυται από την πλευρά τουλάχιστον της Νέας Δημοκρατίας στο ότι το νομοσχέδιο είναι στρεβλό στο σύνολό του ως σύλληψη. Ως σύλληψη και σε ό,τι αφορά την Ιθαγένεια και τα θέματα τα οποία σχετίζονται με την Ιθαγένεια. Πράγματα, κύριε Υπουργέ, ξεκινώ από το εξής. Για να καταλάβει κανείς τη στρέβλωση για την οποία μιλάμε, πάρτε τον τίτλο του νομοσχεδίου σας. Λέει πολιτική συμμετοχή, κύριε συνάδελφε. Τι σημαίνει ο όρος πολιτική συμμετοχή των αλλοδαπών και των ομογενών? Όλο το νομοσχέδιο, αν το δει κανείς, είναι από τη μία πλευρά τροποποίηση των διατάξεων του κώδικα περί ιθαγένειας και από την άλλη πλευρά το δικαίωμα συμμετοχής στις δημοτικές εκλογές. Αυτό είναι. Όταν καλύπτεται όλο αυτό το νομοσχέδιο με ένα τίτλο, προδίδεται εντός εισαγωγικών φυσικά αυτό που θέλετε να κάνετε. Γιατί, κύριε Υπουργέ, πολιτική συμμετοχή φυσικά δεν είναι το να πάρει κανείς τα γένεια. Εκτός αν εσείς το εννοείτε πολιτική συμμετοχή. Ούτε φυσικά είναι πολιτικό δικαίωμα που συσχετίζεται στην αρχή. Ευτυχώς τουλάχιστον αυτό σας το διευκρίνησαν, για να μην παίρνω άλλες ιδιότητες που δεν μου ανήκουν μέσα στη Βουλή. Σας το διευκρίνησαν και άλλοι. Άρα η ιθαγένεια δεν είναι θέμα πολιτικής συμμετοχής. Δεν υπάρχει δικαίωμα πολιτικό στην απονομή της ιθαγένειας. Και το ερώτημα είναι σε τι συγκίνησε την πολιτική συμμετοχή. Σε ένα και μόνο. Στη συμμετοχή στις δημοτικές εκλογές. Ορθώς λοιπόν σας είπαν ότι αν πάρουμε τουλάχιστον αυτό που λέτε, ο μόνος στόχος αυτού του νομοσχεδίου είναι η δημιουργία ενός εκλογικού στρατού για τις δημοτικές εκλογές. Και όχι μόνο φυσικά μέσω της ιθαγένειας. Αλλιώς δεν δικαιολογείται ο όρος πολιτική συμμετοχή. Όταν δευτερολογήσετε, εξηγήστε μας τι σημαίνει πολιτική συμμετοχή και δεν είσαστε πιο ειλικρινείς να μας πείτε. Τροποποίηση του κώδικα ιθαγένειας. Τα 20 από τα 25 άρθρα είναι τροποποίηση του κώδικα της ιθαγένειας. Πώς γίνεται? Δεύτερο και κυριότερο, τι είδους προτεραιότητα είναι αυτή? Φέρνετε αυτό το νομοσχέδιο αμέσως, χωρίς να έχετε προωθήσει ούτε κατ' ελάχιστο μεταναστευτική πολιτική, εκτός αν νομίζετε ότι λύνετε τη μεταναστευτική πολιτική με την αμονοτονομία της ιθαγένειας. Γιατί δουλειά στην ιθαγένεια έχει γίνει και το ξέρετε πολύ. Αλλά αν θεωρείτε ότι δεν έχει γίνει, φέρτε μας πολιτική για την ιθαγένεια. Δεν φέρνετε την πολιτική για την ιθαγένεια. Εκ προημίου φέρνετε διατάξεις που αφορούν την απονομή της ιθαγένειας. Μετανάστευση για εσάς δεν υπάρχει σε αυτό το νομοσχέδιο πουθενά. Τίποτε. Καμιά διάταξη για την κοινωνική διάταξη των μεταναστών. Και το κυριότερο, φέρνετε ένα νομοσχέδιο απονομής ιθαγένειας, άρα δημιουργίας ενός εκλογικού στρατού. Θα αργήσω λιγάκι, θα θέλω 2-3 λεπτά, κύριε Πρόεδρε, απλώς δεν έχει νόημα. Φέρνετε λοιπόν αυτό το νομοσχέδιο, το οποίο απλώς και μόνο αυτό κάνει, και δεν είχατε σαν προτεραιότητά σας τι? Από τη μία πλευρά, επιτέλους, την ψήφιση του εκτελεστικού νόμου του συντάγματος, του άρθρου 51, παράγραφος 4, για την ψήφο των εκτός επικρατείας Ελλήνων. Το έφερε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, το καταψηφίσατε με τρόπο απαράδεκτο, δηλαδή με κάτι έολα επιχειρήματα που να γελάει κανείς. Και καλά, είχατε άλλες απόψεις. Δεν το φέρνετε. Προτιμάτε ενώπιση δημοτικών εκλογών να φτιάξετε εκλογικό στρατό με την απονομή της δυνατότητας συμμετοχής σε αυτές τις εκλογές, αλλά δικαίωμα οι εκτός επικρατείας Έλληνες δεν έχουν για τις εθνικές εκλογές να έρθουν να ψηφίσουν ένα λάδι.
Πρέπει να μείνουν εκεί ή να έρχονται με αεροπλάνα και βαμπόρια. Τι προτεραιότητες είναι αυτές? Έχετε ένα νομοσχέδιο που το αποκαλείται πολιτική συμμετοχή. Χωρίς να υπάρχει καμιά πολιτική συμμετοχή, αλλαγή του κώδικα ηθαγένειας. Δεν φέρνετε μεταναστευτική πολιτική. Δεν φέρνετε νομοσχέδιο για την ψήφο των εκτός επικρατείας που καθυστερεί κοντά 10 χρόνια τώρα μετά την αναθεώρηση. Αυτές είναι οι προτεραιότητές σας. Ούτε τη χώρα εξυπηρετείτε, ούτε τους μετανάστες, γιατί μετανάστες. Εκείνο που θέλουν είναι μεταναστευτική πολιτική. Εσείς τι κάνετε? Αντί να φτιάξετε μεταναστευτική πολιτική κοινωνικής ένταξης ή ενσωμάτωσης ή όπως θέλετε, ή να προωθήσετε την πολιτική που εμείς ξεκινήσαμε, πάτε να λύσετε στην καλύτερη των προθέσεων το μεταναστευτικό μέσω της άκρητης και μηχανιστικής απονομής ηθαγένειας.